Ο όρος bull market, ανωδική αγορά, περιγράφει μια παρατεταμένη χρονική περίοδο κατά την οποία οι τιμές των χρηματοοικονομικών προϊόντων, όπως μετοχές, κρυπτονομίσματα, ομόλογα ή εμπορεύματα, παρουσιάζουν σταθερή και διαρκή άνοδο. Τυπικά, μια αγορά χαρακτηρίζεται επίσημα ως bull market όταν οι τιμές των περιουσιακών στοιχείων σημειώνουν άνοδο τουλάχιστον 20% από το πρόσφατο χαμηλό τους επίπεδο. Κύρια χαρακτηριστικά. Υψηλή ψυχολογία. Επικρατεί έντονη αισιοδοξία, σιγουριά και θετικό κλίμα ανάμεσα στους επενδυτές. Αυξημένη ζήτηση. Η ζήτηση για αγορά τίτλων υπερτερεί σημαντικά της προσφοράς, γεγονός που οθεί τις τιμές ακόμα πιο ψηλά. Ισχυρή οικονομία. Συνήθως συνδέεται με περιόδους οικονομικής ανάπτυξης, υψηλού ΑΕΠ, αυξημένης εταιρικής κερδοφορίας και χαμηλής ανεργίας. Διάρκεια. Οι ανωδικές αγορές τείνουν να διαρκούν από μερικούς μήνες έως αρκετά χρόνια. Η αγορά bull market, ανωδική αγορά, χωρίζεται παραδοσιακά σε 4 κύριες φάσεις, οι οποίες αντικατοπτρίζουν την ψυχολογία των επενδυτών και την πορεία των τιμών. Φάση συσσόρευσης. Συμβαίνει στο τέλος μιας bear market. Οι τιμές βρίσκονται στο χαμηλότερο σημείο. Η ψυχολογία της αγοράς είναι αρνητική. Οι έμπειροι επενδυτές αγοράζουν φθηνά περιουσιακά στοιχεία. Φάση σταθερής ανόδου. Τα οικονομικά νέα αρχίζουν να βελτιώνονται. Οι θεσμικοί επενδυτές εισέρχονται δυναμικά στην αγορά. Οι τιμές των μετοχών καταγράφουν σταθερή άνοδο. Το ευρύ κοινό παραμένει ακόμη επιφυλακτικό. Φάση της κορύφωσης. Το ευρύ κοινό εισέρχεται μαζικά στην αγορά. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης αναπαράγουν την άνοδο. Οι τιμές αυξάνονται απότομα και υπερβολικά. Κυριαρχεί η απληστία και η υπερβολική αισιοδοξία. Φάση διανομής. Η αγορά φτάνει στο ανώτατο σημείο της. Οι έμπειροι επενδυτές αρχίζουν να πουλάνε. Ο όγκος συναλλαγών παραμένει υψηλός, αλλά η άνοδος σταματά. Η αγορά ετοιμάζεται για την επόμενη bear market. Η ιστορική διάρκεια μιας αγοράς bull market, ανωδικής αγοράς, στις μετοχές κυμαίνεται κατά μέσο όρο μεταξύ 2,7 και 5 ετών, ανάλογα με τη μεθοδολογία και την ιστορική περίοδο που εξετάζεται. Σε κάθε περίπτωση, οι ανωδικές αγορές διαρκούν σημαντικά περισσότερο από τις πτωτικές αγορές, bear markets, οι οποίες διαρκούν κατά μέσο όρο περίπου 9 έως 15 μήνες. Η μακροβιότερη bull market διήρκεσε 11 ολόκληρα χρόνια, Μάρτιος του 2009, Μάρτιος του 2020. Γιατί διαφέρουν οι διάρκειες? Τα χαμηλά επιτόκια και η οικονομική ανάπτυξη παρατείνουν την άνοδο. Γεωπολιτικές κρίσεις ή απρόβλεπτα γεγονότα μπορούν να τη διακόψουν απότομα. Η εμφάνιση νέων τεχνολογιών, όπως το διαδίκτυο παλαιότερα ή η τεχνητή νοημοσύνη, δημιουργεί ισχυρούς, πολυετής κύκλους ανόδου.